Γεια σας, είμαι η Άννα και σήμερα θα σας μιλήσω για τη δική μου ρουτίνα που χρησιμοποιώ τον τελευταίο καιρό, επειδή έχω και σκοπό να την αλλάξω λίγο στην πορεία. Ας μιλήσω για το τι έχω κάνει μέχρι τώρα. Πρώτα απ' όλα, ας ξεκινήσω με τα απλά, έτσι, με τον καθαρισμό, με τα πρώτα βήματα που κάνω. Χρησιμοποιώ αυτό το λάδι καθαρισμού σαν πρώτο βήμα, το βράδυ, έτσι, πάντα. Τελικά είμαι ικανοποιημένη με αυτό, ενώ στην αρχή δεν ήμουν 100%, επειδή είχα δοκιμάσει περισσότερο όμως balms και όχι λάδια. Αλλά επειδή δοκίμασα στην πορεία και κάποια ακόμα λαδάκια, τελικά ήταν από τα πάρα πολύ καλά αυτό το συγκεκριμένο. Το έχω βρει στην Amazon, είχα διαβάσει καλές κριτικές γι' αυτό και το αγόρασα από το The Face Shop και ναι, είμαι ικανοποιημένη. Και δεύτερο βήμα καθαρισμού, χρησιμοποιώ τη CeraVe. Έχω την εντύπωση, και αυτό θα το αλλάξω όμως στην πορεία, νομίζω ότι αυτό με ενοχλεί, δεν είμαι 100% σίγουρη, νομίζω όμως ότι αυτό κάπου με ενοχλεί, θέλω να το αλλάξω το συγκεκριμένο. Τρίτο βήμα που κάνω, σχεδόν καθημερινά πλέον, είναι της Bioderma. Το συγκεκριμένο είναι η σειρά για αντικοκκινίλες, έτσι, anti-redness, στην ουσία και για τις οι οποίες φυσικά δεν φεύγουν με μια κρέμα, απλά ήθελα πιο πολύ για καταπραϊντική κρέμα. Θα σας εξηγήσω γιατί, είναι αυτά τα δύο, χρησιμοποιώ μετά αυτά τα δύο. Πιο πολύ βράδυ αυτά και πρωί και αυτά, ναι, όχι, και πρωί τα βάζω ανάλογα, καμιά φορά όμως την αλλάζω την ανυδατική. Οι ανυδατικές έχω διάφορες, τις οποίες αλλάζω ανάλογα με το βλέπω ότι χρειάζεται το δέρμα. Αυτή είναι πάρα πολύ ελαφριά. Είναι αντικοκκινίλης, έτσι, όταν έχω δηλαδή έντονο ερεθισμό μπορεί να τη χρησιμοποιήσω αυτή. Αν όχι, αν νιώθω πολύ ξηρό το δέρμα μπορεί να χρησιμοποιήσω The Ordinary, την πολύ απλή τους κρέμα. Την έχω σε μεγάλη γιατί μου άρεσε, την είχα σε μικρή στην αρχή, μου άρεσε και την συνέχισα. Επίσης έχω και την COSRX, η οποία είναι night mask στην ουσία, για βραδινή μάσκα, αλλά στην ουσία είναι μια ενυδατική, πολύ καλή, πολύ ωραία συστατικά, ελαφριά όμως, πιο ελαφριά από το The Ordinary. Τώρα το βράδυ χρησιμοποιώ τρετινοίνη. Το ζήτησα από τον γιατρό και μου την έγραψε. Τρετινοίνη 0,5%, η οποία είναι πάρα πολύ βαθιά κρέμα. Η αλήθεια είναι ότι όταν τη χρησιμοποιούσα πάνω από 3 μέρες συνεχόμενες, πάντα είχα κάποιο πρόβλημα. Στην αρχή είχα ιδιαίτερο πρόβλημα εδώ. Οπότε, αν τη χρησιμοποιείτε για αρχή, ίσως κάνω και ξεχωριστό βίντεο για αυτά, γιατί σίγουρα κάποιοι ενδιαφέρεστε και πειραματίζεστε με αυτά. Θα απέφευγα πάντα όλο αυτό το σημείο. Και φυσικά τη μύτη, τα μάτια, αυτό το ήξερα. Αλλά εγώ τη χρησιμοποιούσα εδώ, το οποίο δεν είναι καλό. Πάντα είχα ερεθισμό, πάντα εδώ. Οτιδήποτε και σε χημικό peeling που έκανα και τρετινοίνη, είχα πάντα ερεθισμό εδώ. Οπότε το αποφεύγω όλο αυτό το σημείο πλέον και βάζω το τρετινοίνη μόνο εδώ, εδώ και εδώ. Έτσι, καθόλου κάτω από τα μάτια, καθόλου στη μύτη, καθόλου στο πηγούνι. Η τρετινοίνη βοηθάει στην ουσία, κάνει έντονη ανάπλαση, πολύ έντονη, δηλαδή στην ουσία είναι και από τα μόνα συστατικά η τρετινοίνη που έχει αποδειχθεί ότι βοηθάει στην ανάπλαση του δέρματος και στην αντιγύρανση και στις πανάδες και στην ακμή. Είναι στην ουσία κρέμα για ακμή αυτή, απλά έχει αποδειχθεί παράλληλα ότι βοηθάει και στις πανάδες και μειώνει τις ρετίδες. Οπότε είναι το μόνο συστατικό που είναι επιστημονικά αποδεδειγμένο ότι μειώνει ρετίδες είναι η τρετινοίνη. Βέβαια είναι πάρα πολύ δύσκολο συστατικό, οπότε θέλει πολύ προσοχή και η υπόλοιπη ρουτίνα είναι μόνο ενυδατική. Ή μπορεί να τη χρησιμοποιείτε αυτήν όχι σκέτ και πάρα πολύ μικρή ποσότητα, μόνο βράδυ, πάντα αντιλιακό το πρωί, έτσι, αυτά πρέπει να τα λέμε. Πάρα πολύ μικρή ποσότητα, πάντα βράδυ, αρκετή ποσότητα αντιλιακό το πρωί και όχι σε αυτά τα σημεία. Δηλαδή, αν το ξαναδείξουμε λίγο αυτό, γιατί είναι σημαντικό, μπορούμε μακριά από τα φρύδια, πάνω αρκετά, έτσι στο μέτωπο, μπορούμε εδώ, όχι κάτω από τα μάτια και όχι εδώ καθόλου. Δηλαδή, οτιδήποτε ερεθισμός μπορεί να συμβεί είναι αυτά τα σημεία. Οπότε αποφεύγουμε αυτά τα σημεία. Ιδιαίτερα παράδειγμα εδώ οι ρητίδες που χαμογελάμε, εγώ χαμογελάω και συχνά, μπορεί να μαζευτεί προϊόν εκεί και πάλι να καεί δηλαδή αυτό το σημείο, να δημιουργήσει μεγάλο ερεθισμό, γιατί θα μαζευτεί πολλή ποσότητα προϊόντος εκεί. Οπότε προσοχή. Αυτό το προϊόν, αν ξεκινήσετε κάποια ρετινόλη, καλό είναι να το πάμε λίγο σιγά σιγά. Δεν υπάρχει λόγος μπαμ και κάτω καθημερινά να χρησιμοποιούμε ρετινόλη. Μπορούμε να το κάνουμε μία φορά την εβδομάδα για αρχή. Σιγά σιγά 2, 3. Είναι ό,τι καλύτερο για το δέρμα, αλλά είναι πάρα πολύ ερεθιστικό. Μπορεί να κάνει μεγάλη ζημιά. Οπότε πολύ προσεκτικά προχωράμε με αυτό το προϊόν.
Επίσης, εμένα με βοήθησε γιατί έψαχνα, όχι στο φαρμακείο, στο σούπερ μάρκετ στην ουσία για κάποια κρέμα αντιερεθιστική για τις κοκκινίλες, γιατί είχα έντονη αντίδραση στην τρετινοίνη. Και φυσικά υπήρχαν και ακριβές και οικονομικές και εγώ κοίταξα απλά τα συστατικά και βρήκα αυτό που ήθελα εδώ. Το οποίο είναι στην ουσία παιδική κρέμα, η πενάτενα, έτσι, με πανθενόλη μέσα και με βοήθησε πάρα πολύ. Θυμάμαι ότι είχα διαβάσει τα συστατικά εκεί, τώρα να ξέρετε δεν βλέπω πολύ καλά, οπότε θα αργήσω να τα ξαναβρω. Ναι, δεν τα έχει κάνει εδώ, τα είχε στην άλλη συσκευασία, την οποία την έχω πετάξει. Με είχε βοηθήσει πάρα πολύ όμως αυτή την έβαζα πάντα σε αυτό το σημείο, όταν είδα ότι είχα αντίδραση, όταν είδα ότι είχα ερεθισμό, το έβαζα σε αυτό το σημείο και μετά έβαζα την τρετινοίνη. Έτσι, και καμιά φορά σκεφτόμουν ότι έβαζα και αντιενυδατική και μετά την τρετινοίνη, και πριν και μετά, για να μειώσω λίγο την δράση της. Τώρα έχω σταματήσει, έχω 3 μέρες που δεν βάζω καν καθόλου, έχω βγάλει σπυράκια όπως είπα και εδώ. Ένα, κάπου, αυτό έχει φύγει σχεδόν, έχει αυτό που φαίνεται. Και κόβω εδώ. Τέλος πάντων, ναι, θα δείξω από κοντά. Έχει βγάλει, δηλαδή αυτό που κάνει τρετινό είναι ότι βγάζει ό,τι κακό μπορεί να έχει το δέρμα. Άλλη κρέμα που δοκίμασα ήταν της Clinique αυτή, sauce πάλι Rescue Balm with Aloe, με aloe. After sun είναι στην ουσία αυτή, αλλά πάλι αυτή τη λογική έχει, καταπραγητική. Εντάξει, επειδή έχει μπλε μπογιά, μπλε χρώμα, γενικά αποφεύγω οτιδήποτε με αρώματα και πρόσθετα που δεν χρησιμοποιούν σε κάτι. Έχει την κλασική μυρωδιά της Clinique, στην ουσία καθόλου μυρωδιά. Δεν έμεινε εντελώς ικανοποιημένη, καλούτσικη ήταν. Αυτή που με βοήθησε πιο πολύ από όλες ήταν αυτή η απλή κρέμα από το φαρμακείο για τα παιδιά. Τώρα το πρωί χρησιμοποιούσα αντιλιακή, μπόλικο αντιλιακή. Όταν έβλεπα φυσικά το δέρμα ξερό, πρώτα έβαζα αυτή, η οποία είναι υπερενυδατική. Η CeraVe με 25 βαθμούς προστασία, δεν είχε πολύ προστασία αυτή, τώρα είναι χειμώνας έξω φυσικά. Παρ' όλα αυτά έβαζα πρώτα αυτή και μετά από πάνω έβαζα την Purito της Centella Asiatica, με Centella Asiatica, η οποία την έβαζα κατά τη διάρκεια της ημέρας αρκετές φορές, ιδιαίτερα όταν είχα έντονη αντίδραση. Την έβαζα αρκετές φορές και όσο περισσότερο την έβαζα, τόσο καλύτερα γινόταν. Έχω και 2-3, έχω βασικά και μια καινούργια μέσα. Γιατί στην αρχή ήμουνα κατενθουσιασμένη με αυτήν. Έμαθα όμως στην πορεία ότι τα φίλτρα που έχει μέσα, τα αντιλιακά, είναι 50 αυτή δήθεν. Αλλά τα φίλτρα που έχει μέσα τα αντιλιακά δεν είναι 100% σίγουρο ότι όντως προστατεύουν τόσο καλά τον ήλιο. Οπότε φυλακτικά. Αλλά παρόλα αυτά για αντιλιακή, 50 αντιλιακή, δεν φαίνεται καν ότι την έβαλες. Δηλαδή είναι σαν ούτε καν κρέμα. Δηλαδή κρέμα που εξαφανίζεται αμέσως. Να δείξω και λίγο ό,τι φαίνεται, έτσι. Στην κάμερα. Ναι, εξαφανίζεται αμέσως. Είναι πάρα πολύ εύκολη κρέμα. Και ακόμα και πάνω από το make-up τη φοράω. Δεν με απασχολεί και δεν βάζω και πολύ make-up. Αλλά όταν βάζω το πρωί δεν με απασχολεί. Απλά βάζω από πάνω αυτή. Είναι πάρα πολύ ελαφριά. Πολύ ευχαριστημένη. Τη συνεχίζω, απλά θέλω να είμαι σίγουρη λίγο για τα αντιλιακά φίλτρα που έχει, οπότε το καλοκαίρι ίσως επιλέξω κάτι να είμαι κάτι σίγουρη ότι θα προστατεύει, γιατί έχω το θέμα με τις πανάδες, το οποίο το καλοκαίρι θα γίνει πιο έντονο. Αυτά είναι που χρησιμοποιώ τώρα. Θα δούμε στην πορεία τι θα αλλάξει. Τώρα προς το παρόν θέλω να σταματήσω λίγο την τρετινοίνη, γιατί θέλω να γυρίσω λίγο με τα ενεργά συστατικά. Θέλω να τα ξαναβάλω, γιατί χρησιμοποιώ παράδειγμα τώρα τη βιταμίνη C λίγο. Έκοψα την τρετινοίνη και χρησιμοποιώ τη βιταμίνη C, την οποία μου έχει λείψει. Ξέρω ότι μου κάνει καλό και μου έχει λείψει να τη βάζω λίγο. Χρησιμοποιώντας όμως τρετινοίνη, οτιδήποτε άλλο βάζω, φαίνεται τσιμπάει το δέρμα, δεν δέχεται εύκολα τίποτα άλλο. Οπότε λίγο κάνω πίσω για να μπορώ να χρησιμοποιώ και άλλα πράγματα που ξέρω και θυμάμαι ότι μου είχαν κάνει καλό. Αυτά. Καληνύχτα. Γιατί είναι βράδυ εδώ. Γεια σας.